Άντε πες τα. Τα είπα. Πες τα ξανά. Τα είπα. Τι θα πεις τώρα, ποιο τραγουδάκι θα πεις? Α, πες εσύ τη γάτα, μια φορά. Μια φορά και έναν καιρό πήγε η γάτα στο χώρο. Και νιζόταν έτσι. Πώς της κόψαν την ουρά? Και του έκανα την και τα πατούσε. Για πες εσύ, με το λιλί σου τι το κάνεις αγόρι με το λιλί σου? Και τι άλλο κάνεις με το λιλί σου? Τι τις κάνεις? Και τι τις κάνεις τις γυναίκες? Τι τις κάνεις? Για κάνε φίκι φίκι να σε δω. Μπράβο τα αγόρι μου. Ταινία σε βγάζω τώρα. Τώρα όταν θα μεγαλώσεις, εγώ μπορεί να μην είμαι, αλλά εσύ θα τη βλέπεις αυτή την ταινία. Ναι. Θα βγάλεις και εσύ ταινία, τα παιδάκια σου. Εντάξει. Θα κάνεις πολλά παιδάκια όταν μεγαλώσεις. Όταν θα μεγαλώσω. Πόσα παιδάκια θα κάνεις? Τόσα. Πόσα? Τόσα. Θα κάνεις 12? Τόσα. Πόσα θα κάνεις 4? Τέσσερα. 4 παιδάκια θα κάνεις? Α, ταξιτζής θα γίνεις? Α, εντάξει. Καλά, εσύ τι θα γίνεις όταν θα μεγαλώσεις? Τι θα γίνεις όταν θα μεγαλώσεις? Τι θέλεις να γίνεις όταν θα μεγαλώσεις?